γελάσει η Μελίτσα? Για να το δω. Σκίζεις. Έλα, δεν το πιστεύω. Μπράβο, κοπέλα μου. Μπράβο. Τελικά δεν είναι ο παππούς αυτός, ο Νικόλας. Ποιος είναι? Δεν ξέρω ποιος είναι, εσύ θα μου πεις. Ποιος θα μπορούσε να ήτανε? Ένας φανταστικός. Ένας φανταστικός. Του βγάλουμε τίτλο? Ναι. Ο φανταστικός παππούς. Όχι. Ο χαζός παππούς. Ο χαζός. Ο αστείος, μήπως. Από το βιβλίο της Αλκιζέη, ο ψεύτης παππούς. Το βλέπετε στη τηλεόραση. Όχι, είχε χθες το παρουσίασε το βιβλίο της Αλκιζέη στο βαθύ. Και είναι ψεύτης, γιατί έλεγε φανταστικές ιστορίες που ήταν και σαν αληθινές αλλά και σαν ψέματα. Ναι, το είχα διαβάσει και το δείχνει και σε Το σειρές. έχεις διαβάσει, σου άρεσε? Ναι, το δείχνει σε σειρές. Κάθε Πέμπτη, 9 η ώρα. Τουλάχιστον μισή ώρα. Εγώ νομίζω ότι κρατάει μισή ώρα. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ και το Ναι, βλέπω χάθηκα και... από εκεί. Τα μολά του ξεντελέρεσε. Ιωάννα, συγγνώμη κορίτσια. Κάτσε να δούμε ποιος είναι αυτός. Για το δω κι εγώ. Για το δω κι εγώ. Ο Μητόγκας. Για το δω κι εγώ. Ο Μητόγκας άνθρωπος. Για το δω. Ωραία να κάνω και ένα κυροπήγιο. Για το Να δω. κάνεις, άμα σου περισσεύει. Εσένα σου περισσεύει πολύ σπηλός. Κυροπήγια, να προετοιμάζομαστε για δωράκια, για τα Χριστούγεννα. Για τους αγαπημένους μας φίλους. Αλεξάνδρα, Αλεξάνδρα, Δεν πειράζει, ό,τι θες. πέφτει, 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 πέφτει. Σήκωσε το κεφάλι πίσω. Δεν μοιάζει πολύ με τη Σιμελίτσα. Κάντο όλο πίσω, όλο από εδώ. Μαρία. Έτσι, έχεις αρκετό πυλό και μπορούμε να προσθέσουμε, είναι μαλακός και ο πυλός σου. Έτσι εγώ θα τον ονομάσω. Ο ψεύτης παππούς. Όχι, ο χαζός παππούς. Πάρα πολύ όμορφος είναι, όμορφη είναι. Γιατί θα ήταν Μου κάνει όμως για αγόρι. Δεν θα έπρεπε μπροστά